Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Hey guys, Μιχάλης εδώ, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε πολύ πολύ καλά. Και σήμερα θα παίξουμε FC Mobile 2025. Είχα full καιρό να παίξω ή να κάνω βίντεο, γενικά συγγνώμη γι' αυτό. Και απλά άμα θα κερδίσουμε να κάνουμε ό,τι κάναμε παλιά. Θα ανοίξω ένα... Όχι! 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 Όχι τώρα! Όχι! Όχι ρε, καθώς μιλούσα κατευθείαν. Κατευθείαν όμως. Οκ. Ας ελπίζουμε να το γυρίσουμε. Λοιπόν, όπως έλεγα, θα παίξουμε αυτό το μάτς και άμα κερδίσω, που δεν το βλέπω, θα ανοίξω ένα pack. Θα κάνουμε ό,τι κάναμε και τότε στο 24, στο FC Mobile 24. Να δούμε λίγο πώς θα είναι, και επειδή υπάρχουν τώρα και τα νέα promos, να δούμε τι θα βγει. Έλα! Αϊ! Ωρε, το βάλανε! Ωρε, Παναγία σου μελά! Ωρε, το βάλαμε ρε! Δεν το πιστεύω. Άντε, 1-1 στο 13. Όχι, μπράβο ρε Ιέρο. Ναι, ξέχασα να σας πω. Έβγαλα το Μεντί, έβαλα Ιέρο. Τον αγόρασα. Πόσα, 42 εκατομμύρια. Επιτέλους. Ιέρο. Έξω η μπάλα. Ωραία, έχουμε εμείς Ιέρο. Έκανα βλακεία. Λοιπόν, μπράβο, Γκουιτ στο Ρονάλντο. Έλα. Ναι! Ωραία! Πόνεσε η καρδούλα μου. Το γυρίσαμε. Τώρα απλά μόνο άμυνα. Τώρα πάμε μόνο άμυνα. Δεν θα κάνουμε τίποτα άλλο. Πάμε απλά άμυνα. Το γυρίσαμε πριν το ημίχρονο ρε. Βαντάικ. Κριστιάνο. Όχι ρε. Χρήστος Ρονάλντος. Τζέραρντ. Μπράβο ρε Τζέραρντ. Αϊ. Ρε, πως τη χάνεις εκεί. Τζέραρντ. Μπράβο. Έλα. Όχι. Όχι ρε. Πώς το χάσε. Δεν πειράζει. Ήτανε καλό το σουτ. Δεν είναι ότι πήγες χάλια. Άλλο πήγα να πω. Οκ. Κριστιαν. Όχι. Ο άλλος μου στέλνει τα emojis. Μπράβο ρε Ιέρο. Φαίνεται η διαφορά του Ιέρο ρε. Οκ. Το έχουμε γυρίσει 2-1. Και πάμε για το δεύτερο ημίχρονο. Οκ, είμαστε ήδη στο δεύτερο ημίχρονο και έχει φύγει ο άλλος σε ατάκ. Μπράβο ρε. Κράουτς. Όχι. Τι έγινε. Τι έδωσε. Ωραία. Ευτυχώς για μας. Έδωσε φάουλ για μας και όχι πέναλτι. Ευτυχώς. Οκ. Λοιπόν. Αϊ. Νάτος. Βγήκε. Τρέχει Σανάτη. Τρέχα. Όχι. Στον άλλον δώσε. Λοιπόν. Ιέρο. Μπαρέλα. Όχι ρε. Όχι. Πώς πέρασε έτσι. Σαν σκυλί έκανα το. Βαντάικ. Όχι. Ωραία. Ιέρο. Βαντάικ. Πού δίνεις ρε Βαντάικ. Μπράβο. Ζέραρντ.
Τζέραρντ βασικά. Αΐ. Μινέ, ωραία, σπάσε, μπράβο. Έλα, Κριστιάνο, μέσα. Κλειδώσαμε τη θέση μας στο μάτς. 3-1. Λογικά θα τα ανοίξουμε. Δεν νομίζω να βάλει σε λιγότερο από 3 δευτερόλεπτα ο άλλος 2 γκολ για να σοφαρίσει. Ωραία. Όμως συνεχίζει. Δεν θα έλω να φάμε άλλο όμως. Ωραία. Τέλος. Το πήραμε. Οκ, αφού ανέκαμε το πρώτο και τώρα πάμε για τον πόνους. Οκ, πάμε. Γαλλία, όπα. Στράκι. Εμπαπέ. Όχι. Όχι τεριέρ τώρα. Με σκαμάρι. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Κάντε ένα subscribe, ένα like. Πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις και bye bye!